Χρονιά για την ομάδα, σημαδιακή χρονιά, σημαντική χρονιά. Δώσε ένα στολίδι στο κλειστό της Νέας Μύρνης, ένα γήπεδο αφοσιωμένο και αποκλειστικά στο βόλεϊ. Πώς περιμένεις αυτή τη χρονιά γενικότερα και ποιες είναι οι απαιτήσεις και γενικά οι προσδοκίες? Η ιστορική χρονιά είναι αλήθεια αυτή. Για μένα προσωπικά που είμαι πολλά χρόνια στο σύλλογο και για το τμήμα βόλεϊ ανδρών του Πανελληνίου. Όπως είπατε, έχουμε κερδίσει ήδη τις εντυπώσεις, όπως παρατηρείτε και εσείς, από ένα γήπεδο στο Λίδι που είναι αποκλειστικά και μόνο για τα τμήματα βόλεϊ του Πανελληνίου. Ο στόχος είναι στο οργανωτικό επίπεδο να παρουσιάσουμε κάτι πάρα πολύ όμορφο. Τα παιχνίδια εντός έδρας είναι μια γιορτή με πολύ κόσμο, κάτι ιδιαίτερο που δεν θα έχει παρουσιάσει ξανά η Volley League. Και ο στόχος βέβαια συνεπάγεται μαζί με το κομμάτι το οργανωτικό, το κομμάτι το αγωνιστικό, είναι να παρουσιάσουμε ένα σύνολο που θα παίζει όμορφο βόλεϊ, θα είναι ανταγωνιστικό και θα παίρνει αποτελέσματα ώστε να επιτευχθεί ο στόχος που είναι η παραμονή της ομάδας στη Volley League. Τι μήνυμα θα ήθελες να στείλεις στον κόσμο? Η Νέα Σμύρνη είναι γενικά μια full αθλητική περιοχή, δεν είναι μόνο το βόλεϊ, είναι και άλλα αθλήματα, όμως το βόλεϊ είναι ένα από τα παραδοσιακά αθλήματα και μιλάμε για μια πολύ ιστορική ομάδα, τον Πανιόνιο. Τι μήνυμα θα ήθελες να στείλεις στον κόσμο και πώς το περιμένεις όλο αυτό το bonding, όλο αυτό το δέσιμο, τη σύνδεση με τον κόσμο? Είναι κάτι συνολικό και έχει επεκτάσεις αυτό που συμβαίνει στη Νέα Σμύρνη στο κομμάτι του αθλητισμού στην κοινωνία της Νέας Σμύρνης. Είναι μια αστική περιοχή της Αθήνας που ο στόχος είναι να φέρουμε τον κόσμο στο γήπεδό μας, να έρθει να μας υποστηρίξει, να έρθει να γνωρίσει το βόλεϊ, να κερδίσουμε παιδιά, να κερδίσουμε νέους αθλητές και να κερδίσουμε νέους φιλάθλους. Το γήπεδό μας σίγουρα θα είναι γεμάτο, ο κόσμος θα στηρίξει την προσπάθεια, θα αγαπήσει το βόλεϊ και θέλουμε να φτιάξουμε ένα βολεϊκό community στο σύλλογό μας και συνολικά στην κοινωνία της Νέας Μύρνης. Έτσι και για το κλείσιμο, για να μην σε κουράζω και πολύ, με τι θα είσαι ευχαριστημένος εσύ στο τέλος της χρονιάς? Με τι θα είσαι ικανοποιημένος? Πέρα από το αυτονόητο που είναι ο αγωνιστικός στόχος της παραμονής στη Volley League, είναι να παρουσιάσουμε κάτι, όπως είπα και πριν, ιδιαίτερο τόσο σε οργανωτικό επίπεδο όσο και σε επίπεδο προϊόντος του αθλήματος. Θα υπάρχει μετάδοση, θα υπάρχει το live streaming, θα μεταδοθούν τα παιχνίδια μας από την ΕΡΤ. Ελπίζω αυτό που θα δείξουμε προς τα έξω να είναι κάτι που θα κεντρήσει το ενδιαφέρον, αν όχι διαζώσεις των φιλάθλων μόνο, τόσο και όσο την εφεατών παρακολουθήσουν το παιχνίδι από την τηλεόραση. Κότς, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία για την νέα χρονιά. Να είστε καλά.